σύντροφοι και συντρόφισσες, βρισκόμαστε λίγες μέρες, σχεδόν μια εβδομάδα και κάτι, από τις πιο σκοτεινές, μουντές εκλογές που έχουμε γνωρίσει. Από εκλογές πραγματικά χωρίς ελπίδα. Αν θυμηθείτε τουλάχιστον τις εκλογές της μεταπολίτευσης, ο κόσμος τη μία ή την άλλη φορά όλο και κάτι έλπιζε. Είναι σχεδόν σίγουρο, όλοι βλέπουμε ότι η δεξιά θα μαυριστεί, αλλά έχει ήδη καταρρεύσει. Ο Καραμανλής παρέδεσε την εξουσία με την κήρυξη των πρόωρων εκλογών. Αλλά αν είναι η τρίτη φορά που πέφτει μεταπολιτευτικά η δεξιά, δείτε τη διαφορά. Το 1981, όταν έπεσε η δεξιά, ήταν υποτίθεται η ώρα της μεγάλης αλλαγής και όλες οι ελπίδες, όλος ο ριζοσπαστισμός που ακολούθησε την κατάρρευση της Χούντας είχαν επενδυθεί και είχαν καναλιζαριστεί μέσα από το Πασόκ και στον Ανδρέα ότι θα άλλαζε η ζωή μας μετά από το 81. Επί 20 χρόνια το Πασόκ ποδοπάτησε τις προσδοκίες που έθρεψε μέσα στο λαό. Έως πότε πια? Την δεύτερη φορά που πέσανε, όταν έπεσε η κυβέρνηση του νέου Δράκουλα του Μητσοτάκη. Πάλι ο κόσμος έλπιζε ότι ο Σιδερένιος όσο κι αν ήταν στις δύσκολη στιγμή της ζωής του και είχε διαψεύσει και τις ελπίδες, κάτι θα δίνε πάλι. Και εκείνες οι ελπίδες διαψεύστηκαν. Τώρα έχουμε εκλογές και τόσο εκείνοι που πάνε να ψηφίσουν δεξιά, όσο και εκείνοι οι πιθανόν περισσότεροι που θα ψηφίσουν το Πασόκ, δεν ελπίζουν τίποτα. Δεν ελπίζει κανένας ότι θα γίνει κάτι ανάλογο όπως σε προηγούμενες ευκαιρίες, όπου κάτι καλύτερο θα ερχότανε. Στην καλύτερη περίπτωση, εκείνο, όπως μας έλεγε κάποιος εργάτης στην προεκλογική καμπάνια, κοίταξε, λέει, αν βγει ο Καραμανλής, μας είπε τα 2 επόμενα χρόνια θα σας δάρω ζωντανούς, αλλά έτσι θα σωθούμε. Ο άλλος λέει μπλα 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 λόγια, ας πούμε, εκεί πέρα δεν καταλαβαίνουμε και πολλά τι λέει. Ξέρουμε ότι και αυτός θα μας γδάρει, αλλά όχι αμέσως, μετά από 2 μήνες. Αυταπάτη θα μου πείτε, αλλά αυτή η αυταπάτη υπάρχει. Βασικά ο κόσμος προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Δεν έχει ελπίδα. Έστω και αν του λένε διάφορα. Κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει αυτό το γεγονός. Ρωτήστε οποιονδήποτε δίπλα σας ό,τι και αν ψηφίσει. Και δεν λέω αυτούς που θα στηρίξουν την επαναστατική πρωτοπορία ή οποιοδήποτε άλλο. Τον απλό λαό. Ακόμα και τους δεξιούς, τους συντηρητικούς. Καλά, αυτοί ξέρουν ότι θα πέσουν, αλλά στην καλύτερη περίπτωση είναι ένας αρνητικός ψήφος και για αυτούς. Πέφτουν που πέφτουν, να μην είναι πολύ μεγάλη η Πασόκη. Ούτε και αυτοί ελπίζουν, ξέρουν ότι μετά από την Κυριακή ο Πρωθυπουργός της Ραφίνας θα επιστρέψει στην έδρα του, που είναι η Ραφίνα. Έτσι κι αλλιώς δεν τον είδαμε και πολύ αυτά τα 5-6 χρόνια, και κανένας δεν τον είδε. Τώρα στις εκλογές πάντα μας θυμάται. Θα γυρίσει εκεί στα Playmobil και στις άλλες ασχολίες του. Και καλά να πάει. Καλό κατεβόδιο. Αρκετά. Ούτε μια μέρα παραπάνω δεν τον υποφέρουμε. Αποτελεί, πώς θα λένε, έστω και αν διαμαρτύρεται, θίγει. Ακόμα και την καλαισθησία μας. Δεν μπορεί αυτός να μας κυβερνάει. Έλεος. Τώρα θα μου πει κανένας και ο άλλος. Ο άλλος βέβαια καλό θα ήταν να μάθει πρώτα ποδήλατο πριν μάθει να κυβερνάει μια χώρα. Αλλά κοιτάξτε, αυτό δεν είναι ένα προσωπικό κουσούρι του Κωστάκη και του Γιωργάκη. Σαφώς υπάρχει μια έκπτωση όλου του πολιτικού προσωπικού της άρχουσας τάξης, αλλά από μια άποψη ζούμε το εξής γεγονός. Δεν το έχουμε επισημάνει και το έχουμε γράψει. Πάνω από μισό αιώνα 3 οικογένειες μας κυβερνάνε εδώ. Η οικογένεια Καραμανλή, η οικογένεια Παπανδρέου, η οικογένεια Μητσοτάκη. Και μας ετοιμάζουν την τώρα ξανά, έτσι. 3 οικογένειες. Αλλά ο Κωστάκης, ο Γιωργάκης και η Ντόρα εκφράζουν ταυτόχρονα την παρακμή του καραμανλισμού, του παπανδρεϊσμού και του μητσοτακισμού. Όλο το πολιτικό τους δυναμικό έχει εξαντληθεί από το ίδιο το σύστημά τους. Ποτέ δεν είχαν τέτοια κρίση, οι διεθνείς καπιταλιστές και αυτοί στο Πίτσμπουργκ το αναγνώριζαν ότι είναι η χειρότερη κρίση στην ιστορία του παγκόσμιου καπιταλισμού. Προσπαθούν το μόνο να κάνουν είναι να καθυστερήσουν την κατάρρευση, αλλά κάθε προσπάθειά τους είναι σαν των τρόων των συμφοριασμένων και δημιουργεί χειρότερα προβλήματα.
Και σε αυτή την πιο κρίσιμη στιγμή που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, οι πάντες λένε, ειδικά η Ελλάδα είναι χρεοκοπημένη. Είμαστε χρεοκοπημένοι. Έχουμε ένα το δημόσιο χρέος είναι φρικαλαίο, πλησιάζει περίπου τα 300 δισεκατομμύρια δολάρια. Ιδιωτικό χρέος άλλα 250-300, είμαστε σχεδόν πάνω από μισό τρισεκατομμύριο. Και μεγαλώνει. Είναι γνωστό ότι δεν έχουν να πληρώσουν μέχρι το τέλος του χρόνου για το ΙΚΑ. Είναι υποχρεωμένοι να δανειστούν ξανά. Και φυσικά θα το πληρώσετε εσείς, εγώ, οι πάντες. Δεν το πληρώσουν αυτοί. Όταν μιλάνε θα βρούμε λεφτά για την κρίση κτλ. Ο ένας λέει θα σας γλάρω. Θα πάρω και ό,τι έχετε ακόμα μπάσει και επιζήσουν οι φτωχοί μας οι τραπεζίτες. Και ο άλλος λέει όχι, θα πάρω φοροδιαφυγή, θα κρατήσω φόρους, θα δανειστώ και θα κάνω. Αλλά και τα δάνεια και οι φόροι πάλι ο λαός θα το πληρώσει. Κανένας τους δεν λέει ότι την κρίση πρέπει να την πληρώσουν αυτοί που την φτιάξανε. Την κρίση να την πληρώσουν οι κεφαλαιοκράτες, την κρίση του συστήματός τους. Δεν φταίει ο μεροκαματιάρης ή ο άνεργος για αυτό το πράγμα. Λεφτά που θα βρουν, να έχουν σε όλες τις συζητήσεις τώρα στη τηλεόραση και πού θα βρείτε τα λεφτά και δεν θα βρείτε τα λεφτά. Τα λεφτά υπάρχουν. Αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Βατοπεδινός Βουλγαράκης είχε δηλώσει στην επίσημη δήλωση του πόθεν έσχες, ενώ στην προηγούμενη κυβέρνηση είχε δηλώσει ότι έχει 33 ακίνητα, τώρα δήλωσε 66. Λοιπόν, ας πουληθούν, ας δημευτούν ορισμένα από αυτά και να δείτε πως βρίσκονται λεφτά για παιδεία, υγεία, για τις ανάγκες του λαού. Γιατί 50 χρυσοκάνθαροι των βορείων προαστίων, αν μένουν και εκεί πέρα, γιατί περισσότερο είναι στο εξωτερικό και την αράζουνε, να έχουν απομυζήσει τα πάντα και να πρέπει να πληρώσει ο κόσμος, ο λαός, για τα δικά τους. Πέρσι λέγανε ότι χρεοκόπησαν οι τράπεζες και δεν είναι τα ψέμα. Τους δίνει 28 δις. Από αυτά τα 28 δις ευρώ που τους έδωσε η κυβέρνηση Καραμαλή, δεν πήγε στην παραγωγή, ξέρω, για ανάγκες. Όλες πήγαν σε κερδοσκοπικά παιχνίδια και βγάλανε φοβερή κερδοφορία οι τράπεζες από τη μια μεριά, χωρίς να αναθερμάνουν απολύτως τίποτα. Λοιπόν, για ποιο λόγο? Είναι σαφές ότι μέσα σε αυτό το σύστημα και με τους νόμους αυτού του συστήματος, όποιος προσπαθεί να διαχειριστεί μια τέτοια κρίση που έτσι κι αλλιώς είναι εκτός από έλεγχο, είτε είναι οι ανίκανοι και οι δυο υποψήφοι για πρωθυπουργία, είναι οι καταλληλότεροι για την αποτυχία, έτσι κι αλλιώς. Αλλά και να ήταν λιγότερο κατάλληλοι για να αποτύχουν, να κάναν πιο έξυπνους χειρισμούς τύπου Ομπάμα ή δεν ξέρω εγώ ποιο, είναι τέτοιο το βάθος κρίσης που είναι υπονομευμένη η προσπάθειά τους από την αρχή. Είμαστε σε μια κρίσιμη καμπή, ήδη ξέρουν. Αν ο λαός έλεγε, αυτός ο φτωχός εργάτης που σας έλεγα, μας έλεγε ότι ρε παιδί μου, σας ψηφίσω τον Πασόκ, πας και καθυστερήσει λίγο το γδάρσιμο. Ξέρει τι έρχεται και από αυτούς. Αλλά δεν το κάνουν αμέσως τώρα, και σιγά που θα ντροπιαστούν. Αλλά δεν θα γίνει αμέσως. Σε ένα άλλο επίπεδο, οι ισχυροί του κόσμου, αυτοί είναι που προσπαθούν να κερδίσουν χρόνο. Κερδίσανε λίγο αυτό το χρόνο, αλλά έχουν δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερα προβλήματα που δεν είναι της ώρας να μπω στις λεπτομέρειες. Αλλά τα γράφουμε στη Νέα Προοπτική, τα έχουμε πει και σε άλλες ευκαιρίες. Ρίξανε φοβερά χρήματα από πέρσι μέχρι φέτος, γιατί κατέρεει το διεθνές τραπεζικό σύστημα στο σύνολό του. Τρισεκατομμύρια πέσανε, τα επιτόκια σχεδόν μηδενίστηκαν, πάφθηνο χρήμα. Κανονικά με τους νόμους αυτού του συστήματος θα έπρεπε να υπάρχει μεγάλος πληθωρισμός και δεν υπάρχει. Ίσα ίσα σε ορισμένες και επέρονταν εχθές το Εγάλεο Καραμαλής, ότι ο πληθωρισμός είναι τόσο λίγο, 0, τόσο, 1 κόπο και τέτοια. Είναι χαμηλός ο πληθωρισμός, αλλά πάρτε τον πληθωρισμό των χρηματιστηριακών τίτλων. Από το Μάρτιο και εδώ όλες οι μεταχείρισεις έχουν εκτιναχθεί ψηλά. Τα λεφτά πήγαν στην κερδοσκοπία. Δεν πήγαν για δουλειές, δεν πήγαν για κοινωνικές ανάγκες, πήγαν σε ορισμένους εξυπνάκηδες που μέσα στην κρίση κερδίζουν περισσότερο από ό,τι αν δεν υπάρχει κρίση. Στην κρίση χρεοκοπούν και καπιταλιστές και πεθαίνουν εργάτες, αλλά παρόλη τη χρεοκοπία, ο θάνατος ενός καπιταλιστή είναι η ζωή και η νεκρανάσταση ενός άλλου. Όταν πριν ένα χρόνο οι Lehman Brothers την αφήσανε και κατέρευσε, ποιος κέρδισε άμεσα πέρα από τα άλλα? Η Citibank, η Citigroup. Γιατί η Citigroup χρώσταγε 3 φορές περισσότερο από τη Lehman Brothers και λέει αν αφήσουμε τη Citigroup να πέσει θα είναι χειρότερο από τη Lehman Brothers. Αφήνουμε τη Lehman Brothers, την έφαγε, την απορρόφησε η Citigroup και η Citigroup είναι πάλι χρεοκοπημένη.